Αυτή την ξέρεις? Μήπως αυτήν? Αν η απάντηση σου ήταν όχι, η απόκρισή μου είναι θα έπρεπε. Η πρώτη κυρία λοιπόν ήταν η Edith Clark, η πρώτη γυναίκα η οποία προσλήφθηκε για να εργαστεί επαγγελματικά ως λιθολόγος μηχανικός στην Αμερική. Τι μας έδωσε? Τον υπολογιστήρα Clark, με τον οποίο οι ηλεκτρολόγοι μηχανικοί εκτελούσαν υπολογισμούς τάσης και έντασης, ενώ μπορούσε ταυτόχρονα να λύσει δυναμικές και υπερβολικές εξισώσεις 10 φορές ταχύτερα από οποιαδήποτε άλλη μέθοδο. Η συνεισφορά της στην εξέλιξη των γραμμών τάσης υπήρξε καθοριστική. Καθώς τα καλώδια άρχισαν να μεγαλώνουν σε μήκος, η παροχή συνεχώς αυξανόμενης ενέργειας δημιουργούσε αστάθεια στο σύστημα. Η μελέτη της που παρουσιάστηκε στο Αμερικανικό Ινστιτούτο Ηλεκτρολόγων Μηχανικών έδειξε πως η χρήση υπερβολικών συναρτήσεων μπορούσε να υπολογίσει την μέγιστη τάση που ήταν ικανή να μεταφέρει μια γραμμή ώστε να αποφεύγονται οι αστάθειες. Βραβεύτηκε, έγραψε ακαδημαϊκό βιβλίο και δίδαξε σε πανεπιστήμια έως το τέλος της ζωής της το 1959. Η δεύτερη είναι η μαθηματικός Κάθριν Τζόνσον. Η γυναίκα αυτή ήταν διαβόητα διάσημη για την επίλυση σύνθετων υπολογισμών με το χέρι. Ήταν υπεύθυνη για τους υπολογισμούς των τροχιών των αποστολών της NASA, επαναλαμβάνω, με το χέρι. Οι υπολογισμοί της ήταν ουσιώδεις στη δημιουργία του διαστημικού προγράμματος της NASA, ενώ παρήγαγε και σχέδια για μια μελλοντική αποστολή στον πλανήτη Άρη. Γνωστή και ως ανθρώπινος υπολογιστής, έκανε θαύματα σε μια εποχή που η τεχνολογία και η αναγνώριση τέτοιων κατορθωμάτων ήταν ακόμα στον πάγο. Το 2015 ο πρόεδρος Μπαράκ Ομπάμα της απένει με το προεδρικό μετάλλιο της ελευθερίας, ενώ έλαβε άλλα 4 μετάλλια. Η εξαίσια αυτή κυρία μας άφησε το 2020 σε ηλικία 101 ετών. Όλα αυτά έγιναν σε μια εποχή που η θέση της γυναίκας ήταν εξαιρετικά δυσμενής. Χωρίς ευκαιρίες για πρόσβαση στην παιδεία και καμιά προοπτική πνευματικής εξέλιξης για τη συντριπτική πλειοψηφία αυτών. Στο λεγόμενο τομέα STEM, δηλαδή στις επιστήμες, τεχνολογία, μηχανική και μαθηματικά, το ανδρικό φύλο κυριαρχεί με μόνο το 13% να αφορά γυναίκες. Και ενώ ο τομέας αυτός έχει πλάσια ανά τα χρόνια το περιεχόμενό του έτσι ώστε να είναι πιο ελκυστικό στις γυναίκες, πολλές από αυτές, αν και καταφέρουν να αποφοιτήσουν με πτυχίο ή μεταπτυχιακό, τελικά αποφασίζουν να τα παρατήσουν όταν βγουν στην αγορά εργασίας σε ποσοστό 40%. Το οξύμορο της υπόθεσης είναι πως οι γυναίκες σε ακαδημαϊκό επίπεδο είναι εισάξιες ή καλύτερες από τους άντρες και όμως τα αφήνουν όλα πίσω τους λόγω της κουλτούρας που επικρατεί σε αυτόν τον χώρο. Οι λόγοι εισαγωγής και των δύο φύλων στις επιστήμες αυτές είναι κοινοί. Τους αρέσουν τα μαθηματικά και η φυσική. Οι γυναίκες όμως δηλώνουν κάτι επιπλέον. Πως θέλουν να γίνουν υπεύθυνες ως μηχανικοί ή επιστήμονες γενικότερα για να λύσουν μείζωνα προβλήματα της κοινωνίας. Κι όμως, πέρα από το γεγονός ότι και τα δύο φύλλα είναι καλά να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις των ακαδημαϊκών τους προγραμμάτων, οι γυναίκες σταδιακά αρχίζουν και αμφιβάλλουν για τον εαυτό τους. Και αυτό προέρχεται από το γεγονός πως όταν έρχονται αντιμέτωπες με ένα ομαδικό project, αντιμετωπίζονται στερεοτυπικά ως ανίκανες και φορτώνονται με ασήμαντες αγκαρίες, ενώ οι άνδρες αναλαμβάνουν να διεκπεραιώσουν το έργο. Και αυτή η νοοτροπία μεταφέρεται μετέπειτα και στο επαγγελματικό εργασιακό περιβάλλον. Οι γυναίκες έρχονται επίσης αντιμέτωπες με τον σεξισμό. Είναι κάτι που προσωπικά με αηδιάζει ως άνθρωπο. Δυστυχώς, αρκετοί άνδρες διακατέχονται από έναν εγωισμό και μια ψευδαίσθηση δύναμης, η οποία στο μυαλό τους δικαιολογεί αυτή τη χυδαία πράξη. Η μικρομυαλοσύνη δεν έχει θέση στις επιστήμες αυτές, καθώς απαιτούν ανοιχτό μυαλό, φιλοσοφία και στόχους πέρα από την ανθρώπινη υπόσταση, καθώς μόνο όταν υπερνικήσεις τους δαίμονές σου μπορείς πραγματικά να δημιουργήσεις. Και ένας άνθρωπος που έχει αποτύχει να ελέγξει τον εαυτό του δεν έχει θέση σε τέτοιο εργασιακό περιβάλλον. Ο σεξισμός και κατ' επέκταση ο φόβος του είναι ίσως το κυρίαρχο στοιχείο που αποτρέπει τις γυναίκες να συνεχίσουν σε μια τέτοιου είδους εργασία. Μόνο μια αναζήτηση σε οποιαδήποτε διαδικτυακή πλατφόρμα μπορεί να μας αφήσει με το στόμα ανοιχτό σχετικά με την τεράστια προσφορά των γυναικών στην ανοικοδόμηση του σύγχρονου κόσμου. Και γενικότερα αναρωτιέμαι για το επίπεδο που θα έχει καταφέρει να φτάσει ο πλανήτης μας αν οι γυναίκες δούλευαν ενεργά στις επιστήμες ανά τους αιώνες. Οι γυναίκες δεν υστερούν σε τίποτα από τους άντρες στις επιστήμες.
Και είμαι σίγουρος πως αν μια γυναίκα είχε τις ίδιες ευκαιρίες, την ίδια αντιμετώπιση και τις ίδιες απολαυές με μένα, ο κόσμος θα ήταν σίγουρα καλύτερος. Όλες οι παραπάνω ενέργειες οθούν τις γυναίκες στην εγκατάλειψη θέσεων στις επιστήμες. Επιστήμες οι οποίες είναι θεμελιώδεις για την ανθρωπότητα και την εξασφάλιση της βιωσιμότητάς μας ως είδος. Για μένα είναι αδιανόητο, αντί να κατοχυρώνουμε ίσες ευκαιρίες και παροχές και στα δύο φύλλα με σκοπό την προαγωγή της εργασίας για τους σκοπούς της ίδιας μας ύπαρξης και πρόοδου, να συμπεριφερόμαστε με εξευτελιστικό τρόπο στο έτερο φύλο και να συνεχίσουμε να διενίζουμε ενεργά αρνητικά στερεότυπα και σεξιστικές συμπεριφορές. Δυστυχώς, οι νοοτροπίες αυτές είναι βαθιά ριζωμένες μέσα μας και ελπίζω κάποια στιγμή αυτό να αλλάξει. Προς το παρόν, φαινόμενα παρενοχλήσεων και ανισοτήτων έρχονται στο φως συνεχώς και παίρνουν μορφή πανδημίας και δεν ξέρω αν ο όρος ντροπή είναι ικανός να περιγράψει τα γεγονότα αυτά. Ελπίζω να μην μείνουμε για πολύ ακόμα θεατές στο ίδιο έργο, γιατί ειλικρινά, αγαπητές γυναίκες, ο πλανήτης σας χρειάζεται.